Αλήθεια, η κυβέρνηση λέει δίνει λύση οριστική. Η κυβέρνηση λέει δίνει αυξήσεις συντάξεις. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να το πιστέψει αυτό? Εμείς στην Ομοσπονδία εργαζόμενοι στα τρόφιμα και στα ποτά ξέρουμε όλα αυτά ότι είναι ψέματα. Ότι είναι η προσπάθεια της κυβέρνησης να χειραγωγήσει τις συνειδήσεις των εργαζομένων για να περάσει αυτό το φωνικό έκτρωμα που αφορά το ασφαλιστικό. Καθημερινά βιώνουμε στους τόπους δουλειάς τι σημαίνει να είσαι ανασφάλιστος, τι σημαίνει να είσαι ασφαλισμένος και να μην έχεις ούτε φάρμακα, ούτε γιατρό, ούτε πρώτες βοήθειες. Καθημερινά βιώνουμε στους χώρους δουλειάς και στον κλάδο μας, αλλά και σε όλους τους κλάδους, θανατηφόρα εργοδοτικά εγκλήματα από την έλλειψη των μέτρων υγιεινής και ασφάλειας. Άραγε έχουν σχέση όλα αυτά με το ασφαλιστικό? Εμείς λέμε ότι έχουν απόλυτη σχέση και είναι άρρηκτα δεμένα με αυτό που φέρνει η κυβέρνηση που θέλει να τσακίσει τις επόμενες γενιές, θέλει να βάλει την οριστική ταφόπλακα για το ασφαλιστικό. Οι σχεδιασμοί της έχουν και συμμάχους. Η ιδιωτικοποίηση των ταμείων, η προσφορά τους στο μεγάλο κεφάλαιο, στις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες, βρίσκει σύμμαχους την πλειοψηφία της ΓΕΣΕΕ, των παρατάξεων της ΠΑΣΚΕ, της ΔΑΚΕ, της αυτόνομης παρέμβασης, του ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, και άλλων προθήμων σε εργατικά κέντρα, ομοσπονδίες και μεγάλα συνδικάτα. Εμείς από εδώ, από τη σημερινή κινητοποίηση, δίνουμε το μήνυμα και την απάντηση της απεργίας. Αυτό είναι που θα βάλει στο στόχαστρο τις επόμενες μέρες το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο με τα συνδικάτα του, τις ομοσπονδίες, τα εργατικά κέντρα, τα σωματεία και χιλιάδες εργαζόμενους, ώστε να στείλει το μήνυμα του αγώνα, της αντίστασης. Να το πάρει εδώ και τώρα πίσω η κυβέρνηση αυτό το έσχος που φέρνει. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια.